Χαιρετώ. Απιστία. Η αλήθεια είναι ότι ποτέ μου δεν κατάλαβα την απιστία. Ποτέ δεν κατάλαβα γιατί να μεταφερθώ σε μια άλλη κατάσταση, είτε είναι μιας μέρας, είτε είναι μήνα παραπάνω κλπ, όταν ήδη έχω επιλέξει ένα πρόσωπο στη ζωή μου. Θα προδώσω την επιλογή μου? Έκανα λάθος επιλογή? Δεν ξέρω τι θέλω? Όποια και να είναι η απάντηση, το θέμα είναι ότι πρέπει να ελευθερώσεις τον άλλο, επειδή εσύ είτε δεν ξέρεις τι θέλεις, ή έκανες λάθος επιλογή, ή το να προδώσεις και να κρύψεις ότι προδίδεις δεν είναι και το καλύτερο. Είτε επιστρέφεις στη σταθερή σου κατάσταση και μεταφέρεις ήδη την απώλεια της σχέσης. Για τους άντρες αφέστατα είναι λίγο πιο απλά τα πράγματα, του τύπου έλα μωρέ, τώρα η φύση του άντρα είναι τέτοια, τώρα θέλετε να το κατηγοριοποιήσετε εσείς οι γυναίκες σε αρρώστια? Ωραία, βάλτε το σε αρρώστια. Το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό σε συνεδρίες μου και τέτοια. Το θέμα εδώ όμως είναι ότι τα περισσότερα προβλήματα υγείας που δημιουργούνται είναι από έλλειψη αγάπης. Όταν λοιπόν μέσα σε μια σχέση μπαίνει η πλήξη και αναζητάς κάτι άλλο, το πρόβλημα είσαι εσύ που το κάνεις εν τέλει, γιατί την πλήξη εσύ την επέλεξες βασικά. Εσύ επέλεξες να μπεις σε έναν ρυθμό το οποίος είναι πάρα πολύ βαρετός και μεταδίδεις και αυτή την πληροφορία στο σύντροφό σου, στη σύντροφό σου. Ορμονικά δεν μπορούμε να πούμε ότι στέκει η απιστία. Το θέμα της αγάπης λοιπόν, επειδή είναι το επίκεντρο, αν πραγματικά αγαπάς, δεν θες με τίποτα να πληγώσεις τον άλλο, δεν θέλεις με τίποτα να τον προδώσεις, δεν θες με τίποτα να ρισκάρεις τη σχέση αυτή που έχεις. Άρα το θέμα της απιστίας είναι μια κατάσταση που τα παίζεις όλα για όλα. Αυτό αποδεικνύει ότι δεν υπήρχε αγάπη. Στην αγάπη δεν θες να πληγώνεις. Δεν θες να κάνεις τον άλλο να νιώθει τρίτη, τέταρτη, πέμπτη επιλογή. Όπως και να έχει, αυτός που σε αγαπάει σε βάζει πρώτη επιλογή. Και όταν εσύ αγαπάς, βάζεις πρώτη επιλογή αυτόν που αγαπάς. Η απιστία λοιπόν είναι σήμερα μια κατάσταση που είναι αποδεκτή, αλλά είναι μια ανοιχτή πληγή στο όνομα της αγάπης. Αν αγαπάς λοιπόν, δεν μπορεί να κουμπώσουν, δεν κουμπώνουν αυτές οι δύο λέξεις μαζί. Αγαπώ, αλλά είμαι άπιστος, άπιστη. Η αλήθεια είναι ότι δεν αγαπώ.